Στη διαδικασία της ενημέρωσης του ελληνικού λαού, την οποία έχει εδώ και μήνες δρομολογήσει και υλοποιεί κάθε μέρα σε όλη την Ελλάδα. Για το πού βρισκόμαστε και τι πρέπει να κάνουμε για να δώσουμε διέξοδο στην κρίση. Στα πλαίσια αυτά εντάσσεται και η σημερινή μας εκδήλωση με ομιλητές την κυρία Μαρία Νευρεπών και Δελιβάνη, την κυρία Ζωή Γεωργαντά, τον κύριο Δημήτρη Παντέλη και τον κύριο Δημήτρη Καζάκη. Επιτρέψτε μου, πριν δώσω το λόγο στους ομιλητές, να πω πολύ σύντομα δύο λόγια για το φορέα της απόψινής διοργάνωσης, το ΕΠΑΜ. Το ενιαίο παλαϊκό μέτωπο ΕΠΑΜ συγκροτήθηκε τον Ιούλιο του 2011, αμέσως μετά τις μεγαλειώδεις παλαϊκές κινητοποιήσεις των πλατιών του περασμένου Ιουνίου, όταν και φάνηκε πλέον η ανάγκη να πάρει οργανωμένη μορφή η όλο και διωγγούμενη λαϊκή αντίσταση. Από τότε μέχρι σήμερα έχει εξαπλωθεί σε εκατοντάδες πυρήνες και χιλιάδες μέλη σε κάθε σχεδόν γωνιά της Ελλάδας, σε μορφή οριζόντιας οργάνωσης. Συνοπτικά, οι θέσεις του ΕΠΑΜ είναι η ανατροπή του σάπιου και πολυπίκυλα διαπλεκόμενου σημερινού πολιτικο-οικονομικού κατεστημένου ως βασική προϋπόθεση. Ως βασική προϋπόθεση για την κατοχύρωση της δημοκρατίας, της λαϊκής κυριαρχίας και της εθνικής αξιοπρέπειας. Η μη αναγνώριση και η άρνηση πληρωμής του λεγόμενου χρέους. Η άσκηση ποινικής δίωξης για όλους όσους ευθύνονται με πράξεις ή παραλήψεις για την κατάδια της χώρας μας. Η υιοθέτηση εθνικού νομίσματος και η παραλλήλου εθνικοποίηση της Τράπεζας της Ελλάδος και των μεγάλων τραπεζών με σκοπό τον έλεγχο της οικονομίας και της κίνησης των κεφαλαίων. Η παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας που θα στηρίζεται στο τεράστιο υπόγειο, θαλάσσιο και υπέργειο κεφάλαιό της και στο ανεξάρτητο σε δυνάμεις και θέληση ανθρώπινο δυναμικό της. Με μοχλούς τη μεσαία και την εργατική τάξη, το επιστημονικό δυναμικό και τους αγρότες και με ανάδειξη του κρατικού παράγοντα σε βασικό ρυθμιστικό εργαλείο της οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης. Για τη δυνατότητα υλοποίησης των παραπάνω, το ΕΠΑΜ απευθύνεται σε όλο τον ελληνικό λαό, μην κάνοντας καμία διάκριση πολιτικών διαχωρισμών ή ιδεολογικών καταβολών του καθενός. Γι' αυτό είναι ενιαίο και παλαϊκό το μέτωπο. Γιατί οι επιπτώσεις αυτής της πολιτικής είναι τραγικές και οδυνηρές για όλους μας. Είτε προερχόμαστε από τα αριστερά, είτε από τα δεξιά, είτε είμαστε κεντροδεξιοί, είτε κεντροαριστεροί, οτιδήποτε άλλο. Γι' αυτό το τραβέλι του ΕΠΑΜ προέρχονται από όλους τους κομματικούς, πολιτικούς ή ιδεολογικούς χώρους, σε αγαστή και απόλυτη αρμονία μεταξύ τους. Και κάτι τέτοιο συμβαίνει για πρώτη φορά, τουλάχιστον στα τελευταία 75 χρόνια. Δύο είναι οι απαιτήσεις που θέτει το ΕΠΑΜ σε κάθε υποψήφιο μέλος του για να το δεχτεί στις γραμμές του. Τη δημοκρατικότητα και τον πατριωτισμό του. Διότι χωρίς δημοκρατία, με την πραγματική έννοια του όρου, δηλαδή κρατεός δήμος, ισχυρός λαός, δεν υφίσταται λαϊκή κυριαρχία. Και χωρίς πατριωτισμό, δηλαδή χωρίς την αίσθηση ευθύνης για αυτά που κληρονομήσαμε από τους πατεράδες μας, τα πάτρια, με ποια αίσθηση ευθύνης θα τα υπερασπιστούμε για να τα κληρονομήσουμε στα παιδιά μας και στις επόμενες γενιές. Για την εντιμότητα. Θα κλείσω, γιατί πρέπει να ξεκινήσουν οι ομιλητές, λέγοντας ότι ένα ερώτημα κυριαρχεί αυτή τη στιγμή, πιστεύω, σε κάθε Έλληνα που το θέτει στον εαυτό του ή στις συζητήσεις του, ανεξαρτήτως κοινωνικής διαστρωμάτωσης ή πολιτικο-ιδεολογικών καταβολών. Είμαστε σε θέση ως λαός να κάνουμε την υπέρβαση. Είμαστε σε θέση να γκρεμίσουμε αυτό το σάπιο πολιτικό σύστημα μαζί με τους δουλοπρεπείς εκπροσώπους του, που εγκληματούν εις βάρος του λαού, τους ξένους εντολίστους και τους ντόπιους άρπαγες συνεργάτες τους. Είμαστε σε θέση να αποτινάξουμε το ζυγό που μας φοράνε του λουτού, Τρόικες, Μερκοζή και πάνω απ' όλα τα κοράκια της διεθνούς τραπεζικής κλεπτοκρατίας. Είμαστε σε θέση να ξεκινήσουμε από εδώ ένα τέτοιο χτύπημα ενάντια στη διεθνή κλιματοφυσιολογική μαφία που θα προδώσει ελπίδες και θα δώσει το έναυσμα και στους άλλους λαούς της Ευρώπης να πάρουν τη σκητάλη και να απελευθερωθούν. Και τώρα αν είμαστε σε θέση να το κάνουμε, δεν θα αναφέρω ούτε την αντίσταση ενάντια στην προηγούμενη Χούντα, ούτε τους πρόσφατους αγώνες των παππούδων μας του έπους του 40 και της εθνικής αντίστασης, ούτε το πνευματικό DNA που φέρουμε μέσα μας.
Ένα πνευματικό DNA, θα έλεγα, όπου το αδούλωτο και η έννοια της ελευθερίας κυριαρχούν διαχρονικά. Ούτε την ιστορία αιώνων αυτού του λαού, τον οποίο σήμερα εκπροσωπεί η δική μας γενιά. Θα αναφέρω μόνο ένα πρόσφατο δημοσίευμα της γαλλικής εφημερίδας Libération, που έγραφε «Ο Έλληνας δεν χορεύει και δεν θα χορέψει ποτέ στο ένα πόδι, ούτε θα σκύψει δουλικά ανεξάρτητα από τα καθεστώτα που θέλουν να το επιβάλλουν. Χορεύει με τα χέρια του ψηλά, σαν να θέλει να πετάξει προς τα αστέρια. Ο Έλληνας είναι τόσο ζωντανός όσο πιο θανάσιμη είναι η απειλή. Και ο Έλληνας, ακόμη και χτυπημένος μέχρι θανάτου, στο τέλος πάντα σηκώνεται». Και συνεχίζει ο Ραούλ Βανεγένο, Βέλγος συντάκτης του άρθρου. «Κάθε παιδί στην Ελλάδα που υποτιμά στο σχολείο του μας καλεί στην αγανάκτηση και στην εξέγερση. Για τους Έλληνες είναι καιρός να πούνε όχι και για όλους εμάς ήρθε ο καιρός να τους στηρίξουμε. Επειδή ο ελληνικός λαός ηγείται σήμερα της μάχης κατά του οικονομικού ολοκληρωτισμού». «Η Ελλάδα είναι το παρελθόν μας, η Ελλάδα είναι επίσης το μέλλον μας», λέει ο Βέλγος συντάκτης. Και θα έλεγα ότι αρκεί να πιστούμε και εμείς για αυτό που ήδη είναι πεπισμένοι οι ξένοι. Φίλες και φίλοι, θα ξεκινήσουμε τη σημερινή, ξεκινάμε με τους σημερινούς ομιλητές. Έχουμε, με συγχωρείτε μισό λεπτό, θα δείξει την εκδήλωσή μας η κυρία Μαρία Νεκρεπόντη Δελιβάνη, καθηγήτρια Οικονομικών Επιστημών και πρώην πρίτανης του Πανεπιστημίου Μακεδονία. Επιτρέψτε μου να πω ότι για το βιογραφικό της κυρίας Μαρίας Νεκρεπόντη Δελιβάνη θα χρειαζόταν 10 πυκνογραμμένες σελίδες, γι' αυτό ελπίζω να με συγχωρέσει και η ίδια. Αν αναφέρω μόνο το ότι είναι αντιπρόεδρος της Διεθνούς Ένωσης Οικονομολόγων και πρόεδρος του Ιδρύματος Δημήτρη και Μαρίας Δελιβάνη. Από την πλούσια βιβλιογραφία της θα αναφέρω μόνο τα βιβλία της. Αντιμνημονιακά, Ελληνικό Δημόσιο Χρέος και Ελλείμματα, Η Φωνική Κρίση και η Ελληνική Τραγωδία και το τελευταίο της, που είναι όλη η αλήθεια για χρέος και ελλείμματα και πώς θα σωθούμε, το οποίο είναι εδώ, είναι στην είσοδο του αμφιθεάτρου. Το λόγο έχει η κυρία Μαρία Νεκρεπόντη Δελιβάνη. Σας ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή εκδήλωση με ομιλητή τον οικονομολόγο και γενικό γραμματέα του ΕΠΑΜ Δημήτρη Καζάκη, η οποία διοργανώνεται από το ΕΠΑΜ τομέα Θεσσαλονίκης. Ακούγομαι καλά, ακούγομαι μπουκωμένα. Ωραία. Επιτρέψτε μου πριν δώσω το λόγο στον ομιλητή να πω πολύ σύντομα δύο λόγια ενημερωτικά για το φορέα της απόψινής διοργάνωσης, το ΕΠΑΜ, το ενιαίο παλαϊκό μέτωπο ΕΠΑΜ, συγκροτήθηκε τον Ιούλιο του 2011, αμέσως μετά τις μεγαλειώδεις παλαϊκές κοινοτοποιήσεις του Ιουνίου 2011, όταν διαφάνηκε πλέον η ανάγκη να πάρει οργανωμένη μορφή η ολοένα διωγγούμενη λαϊκή αντίθεση στις συνθήκες κρεατομηχανής που άρχισαν να εφαρμόζουν με αντίστακτο τρόπο στη χώρα μας. Από τότε μέχρι σήμερα το ΕΠΑΜ έχει εξαπλωθεί σε εκατοντάδες πυρήνες και χιλιάδες μέλη σε κάθε σχεδόν νομό της Ελλάδας σε μορφή οριζόντιας οργάνωσης. Έχει ήδη πραγματοποιήσει 2 συνέδρια, έχει διοργανώσει μόλις την περασμένη εβδομάδα στην Αθήνα την πρώτη πανευρωπαϊκή συνάντηση κινημάτων με θέμα χρέος, εθνικό νόμισμα και δημοκρατία, όπου εκτός των άλλων συμφωνήθηκε από τα κινήματα Γαλλίας, Ιταλίας, Βρετανίας, Ιρλανδίας, Φιλανδίας, Ιρλανδίας κτλ. Και τέθηκαν οι βάσεις για τη σύμπραξη διεθνούς μετώπου για την αντίσταση των λαών. Έχει σταθεί από τη σύστασή του μέχρι τώρα το ΕΠΑΜ αλληλέγγυο εμπράκτος, δηλαδή με τα μέλη του να πρωτοστατούν σχεδόν σε κάθε μεγάλη ή μικρή αντιστασιακή ενέργεια ή σε λειτουργικές απεργίες ή σε κινητοποιήσεις εργαζομένων, όπως για παράδειγμα στις συγκοινωνίες στην Αθήνα, αναλαμβάνοντας πρωτοβουλίες από την οργάνωση του χώρου μέχρι την περιφρούρηση, όπως για παράδειγμα στο κτίριο της ΣΕΡΤ, τον πρώτο δύσκολο καιρό μετά την κατάργησή της, όπου επίκειτο από μέρα σε μέρα η εισβολή. Βεβαίως μην περιμένετε να δείτε ή να ακούσετε για το ΕΠΑΜ στα δελτία ειδήσεων του κυρίου Πρετεντέρη και των ομοίων του,
δεν υπάρχει περίπτωση, ούτε βέβαια στις τιμένες δημοσκοπήσεις που παρουσιάζουν κάθε τόσο. Θα το δείτε και θα το ακούσετε όμως μέσα στον απλό καθημερινό κόσμο, εκεί από όπου αντλεί τη δύναμή του το ΕΠΑΜ. Θα το ακούσετε σε δημοσκοπήσεις που διενεργεί το Τμήμα Στατιστικής του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, όπως η πρόσφατη πριν από λίγες μέρες σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη για τις ευρωεκλογές, η οποία προκάλεσε σάλο γιατί έδειχνε το ποσοστό του ΕΠΑΜ να είναι μεγαλύτερο από εκείνο του ΚΚΕ ή από τους ανεξάρτητους Έλληνες. Για το ΠΑΣΟΚ δεν μιλάμε, γιατί πλέον έχει φτάσει να ανταγωνίζεται πιθανό και με τον Βασίλη Λεβέντη. Αυτά δεν εκπλήσουν. Πώς? Τον αδικεί στο Λεβέντη. Ναι. Αυτά δεν εκπλήσουν τους ανθρώπους του ΕΠΑΜ, γιατί συναναστρέφομενοι καθημερινά με τον κόσμο τα αντιλαμβάνονται και ούτε βέβαια δεν τα εκλαμβάνουμε ως στοιχείο για ενδεχόμενη είσοδό μας στη Βουλή. Στόχος μας δεν είναι τα έβρανα της Βουλής. Αυτής της Βουλής, των εθελόδουλων, των δοσύλλογων και των μαριονετών. Αλλά η ανατροπή αυτού του σάπιου και πολυπίκυλα διαπλεκόμενου πολιτικο-οικονομικού κατεστημένου ως αναγκαία προϋπόθεση για την επανεκκίνηση της οικονομίας και την ανασύνταξη της χώρας. Και αυτά δεν γίνονται βέβαια ούτε με στημένες εκλογές, ούτε με κοινοβουλευτικές μασκαράτες. Γίνονται μόνο με δημοκρατία, δηλαδή με άμεση συμμετοχή του λαού στη λήψη αποφάσεων. Στόχος μας είναι το τρίπτυχο που σε παρόμοιες συνθήκες, τηρουμένων των αναλογιών, πρότασε το κίνημα Εθνικής Αντίστασης 41-44. Εθνική ανεξαρτησία, λαϊκή κυριαρχία, κοινωνική δικαιοσύνη. Μην μπερδεύεστε, όσοι θυμάστε παρόμοια συνθήματα από το Πασούκ του Ανδρέα. Προτάγματα του ΕΑΜ ήτανε. Τελείως συνοπτικά, και να μην σας κουράζω, τα 5 βασικά προτάγματα του ΕΠΑΜ είναι τα εξής. 1. Η μη αναγνώριση και η μονομερής διαγραφή του δημόσιου χρέους. 2. Οι χωρίς αναβολές ακύρωση ολοκλήρου του οικοδομήματος, των συμφωνιών, δεσμεύσεων, μέτρων και των νομοθετικών παρεμβάσεων που πάρθηκαν ή ψηφίστηκαν από τις 6 Μαΐου του 2010, ημερομηνία του πρώτου μνημονίου. 3. Η έξοδος από την ζώνη του ευρώ και η υιοθέτηση εθνικού νομίσματος. Πράγμα που σημαίνει επίσης την εθνικοποίηση της Τράπεζας της Ελλάδος και των μεγάλων τραπεζών με σκοπό τον έλεγχο της οικονομίας και της κίνησης των κεφαλαίων. 4. Να καθίσουν στο φυσικό τους έδρανο, δηλαδή στο εδόλιο, όλοι όσοι έχουν υπογράψει την παράδοση της εθνικής κυριαρχίας σε ξένα κέντρα με την κατηγορία της εσχάτης προδοσίας που προβλέπει το Σύνταγμα και ο Ποινικός Κώδικας. Να καθίσει στο εδόλιο επίσης το σύνολο των φυσικών προσώπων αλλά και των νομικών προσώπων, είτε πρόκειται για κόμματα είτε για επιχειρηματικά κυκλώματα που συμμετείχαν στη διασπάθηση του δημοσίου χρήματος. 5. Συντακτική εθνοσυνέλευση για τη δημιουργία νέου δημοκρατικού συντάγματος που να διασφαλίζει την εξουσία του λαού με άμεση ανακλητότητα κλπ. Στα κέντρα των αποφάσεων. Τα μέτρα αυτά και οι ενέργειες είναι απαραίτητα όχι μόνο για τον άνεμο της δημοκρατίας που πρέπει επιτέλους να πνεύσει, αλλά και για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας, που θα στηρίζεται στο τεράστιο υπόγειο, υπέργειο και θαλάσσιο κεφάλαιό της και στο ανεξάντλητο σε δυνάμεις και θέληση ανθρώπινο δυναμικό της, με μοχλούς στη μεσαία και εργατική τάξη, το επιστημονικό δυναμικό της και τους αγρότες, και οπωσδήποτε με την ανάδειξη του κρατικού παράγοντα σε βασικό ρυθμιστικό εργαλείο της οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης. Το ΕΠΑΜ είναι η μοναδική συγκροτημένη δύναμη που έχει κάνει και έχει δημοσιεύσει πρόταση συγκεκριμένης δρομολόγησης για την σχεδόν από μέρα σε μέρα οικονομική ανασυγκρότηση της χώρας, αμέσως μόλις απαλλαγούμε από τη ληστοσημωρία που κατέχει τα ενία αυτή τη στιγμή. Για τη δυνατότητα της υλοποίησης στο παραπάνω, το ΕΠΑΜ δεν κάνει καμία διάκριση στον κόσμο και στα μέλη του των μέχρι τώρα πολιτικών διαχωρισμών ή ιδεολογικών καταβολών του καθενός. Γι' αυτό είναι μέτωπο το ΕΠΑΜ, γι' αυτό είναι ενιαίο και παλαϊκό. Γι' αυτό τα μέλη του ΕΠΑΜ προέρχονται σε ό,τι αφορά τις πολιτικές καταβολές τους από όλους τους κομματικούς ή ιδεολογικούς χώρους, λειτουργώντας σε αγαστή και απόλυτη αρμονία μεταξύ τους, και κάτι τέτοιο συμβαίνει για πρώτη φορά στην Ελλάδα, τουλάχιστον στα τελευταία 75 χρόνια. Δεν κάνει, τελειώνοντας, να συμπληρώσω και με αυτό, ότι δεν κάνει καμία διάκριση το ΕΠΑΜ για το αν υπήρξε ή είναι κάποιος δεξιός, αριστερός, κεντρός, μόλις τις ενδιάμεσες ιδεολογικές διακυμάνσεις. Γιατί ο καθένας είναι ο εαυτός του και δεν μπορεί κανένας να σε επιβάλλει να τον αλλάξεις. 2 είναι οι απαιτήσεις που θέτει το ΕΠΑΜ σε κάθε υποψήφιο μέλος του. Η δημοκρατικότητα και ο πατριωτισμός του. Διότι χωρίς τη δημοκρατία, με την πραγματική έννοια του όρου, που ετυμολογικά τι σημαίνει δημοκρατία?
κρατέος Δήμος, δηλαδή ισχυρός λαός. Χωρίς κρατέο Δήμο, χωρίς ισχυρό λαό, χωρίς δημοκρατία δηλαδή, δεν υφίσταται λαϊκή κυριαρχία. Και χωρίς τον πατριωτισμό, δηλαδή χωρίς την αίσθηση ευθύνης για αυτά που κληρονομήσαμε από τους πατεράδες μας, τα πάτρια, από τα οποία πάτρια προέρχεται ο όρος πατριωτισμός, με ποια αίσθηση ευθύνης θα τα υπερασπιστούμε για να τα κληρονομήσουμε στα παιδιά μας και στις επόμενες γενιές. Η δημοκρατικότητα και ο πατριωτισμός, πολλαπλασιασμένοι επί 10 εκατομμύρια όσοι είμαστε σε αυτόν τον τόπο, αποτελούν τους κινητήριους ψυχικούς παράγοντες που είναι σε θέση να κινητοποιήσουν και πάλι τον Έλληνα για νέα εθνική ανεξαρτησία, λαϊκή κυριαρχία, κοινωνική δικαιοσύνη. Θα κλείσω με τα λόγια του Δημήτρη Καζάκη στην τελική τοποθέτησή του στη Διεθνή Συνάντηση των Αθηνών, που είπε απευθυνόμενος στους ξένους αντιπροσώπους: «Καλώς ήρθατε στην προεπαναστατική Ελλάδα». Φίλες και φίλοι, ο οικονομολόγος αναλυτής, Γενικός Γραμματέας του ΕΠΑΜ, συναγωνιστής Δημήτρης Καζάκης. Θα παρακαλούσα να έρθουν όσοι είναι πίσω, μπροστά υπάρχουν θέσεις, όσοι είναι όρθιοι πίσω, ας έρθουν μπροστά, υπάρχουν θέσεις, ας τις καλύψουν τουλάχιστον για να μην είναι όρθιοι. Συγγνώμη.